4 και εμείς θα πάμε δεύτερη άλλα 2. Και πάμε δάσε, Σεργέη, δάσε. Αμάξι γαμώτα είναι κανείς μέσα, πάμε να δούμε. Σιγά μας τώρα μέσα στη χιλιόμετρα κάνουμε. Δείξε πέρα! Άρε! Όχι ρε μαλάκα, αφού είναι από την πίσω πλευρά του. Ο Σταυρός φέρνει μόνο και μπράβο. Πάμε μέχρι τα 05. Σεις. Λοιπόν, φτάσαμε στο μισό. Από όσο λέω θα κουβαλάσουμε τις εκδοχές. Έλα, Έτσι το από... έχει κανένα πρόβλημα. Είμαστε καλά! Είμαστε